Dakle, da se okrenem sa koje strane. Dobrodošli u Beograd, dobrodošli u Srbiju. Agapiti Sidrofik i Sidrofes, kalosorisate sto Veligrade, kalosorisate sti Srbije. Veliko nam je zadovoljstvo i čast što su naši dragi drugovi iz KUKUEA ovde danas sa nama povodom 23. godišnjice zločinačke NATO agresije na našu zemlju. I ne megaliti mi amas, puiste tora edo, me ta po 23 hronja, to eglimatos poekaneto NATO sti Srbija. Svake godine kada obeležavamo tu zločinačku agresiju na našu zemlju, mi ponavljamo naše parole koje se nalaze ovde iza mene. Ne zaboravljamo, ne opraštamo, ne u NATO. Kate hrono, epanalambanume tin idija frasi, dek se hname, den si horume ke ohisto NATO. Ova, ova naša prva rečenica, ne zaboravljamo, znači da ne samo da ne zaboravljamo stravične zločine koje je NATO počinio u ovoj zemlji. Preko 3000 mrtvih, skoro 100 dece je umrlo u toj zločinačkoj NATO agresiji. Preko 100 milijardi dolara materijalne štete, uništene infrastrukture, bolnica, škola, institucija, uništenih domova, razorene zemlje. Dek se hname pano po 3000 sne kruz, pano je apo 100 pedja, ke ena 100 ekatomirija dolarija zimjes po ekana. To takođe znači da mi ne zaboravljamo ni sve one koji su tada stajali uz narod Srbije, pružili žestoku solidarnost u našem zajedničkom protivljenju zločinačkoj i skandaloznoj NATO-imperialističkoj agresiji. Dek se hname ke onus, pusim brastatikan me mas, na ke nastamatisume ti ne pitesi poekane tote to NATO. U prvom redu, mi smo to uvek isticali, među najbližima koji su najsnažniji u podršku našem narodu tada dali, bili su naša braća i sestra iz Grčke, predvođeni pre svega najantiimperialističkim frontom, a to je front koji je gradila i pravila Komunistička partija Grčke. Dek se hname ti vojithja pu mas edose o elenikos laos, to KUKUE, ήταν η μεγαλύτερη βοήθεια για μας. Naravno da je ta solidarnost podrazumevala jedan principijelan odnos, pristup i stav kakav Komunistička partija Grčke ima prema imperializmu i naravno da smo svi mi dužni kao komunisti da danas takođe, kada svet ni malo nije bezbednije mesto, kada imperializam i dalje divlja, da istaknemo naše glasne poruke solidarnosti na svim narodima koji ispaštaju i pate od imperialističkih ataka. Dek se hname ti aliligiji tu KUKUE, ke ine pulisima diko na dosume ti aliligiji mas, ja olus tus laus pu ipoferun simera, ke na polemisume kata tu imperializmu. Samo dok budem govorio danas ovde,
jedno dete u Jemenu će danas umrti od američkih i saudijskih bombi. Na svakih 9 minuta jedno dete je danas ubijeno u Jemenu od strane američkih bombi. Και τώρα που μιλάμε, σκοτώνονται τα παιδιά στο Ιέμεν. Κάθε 9 λεπτά που μιλάμε, πεθαίνει ένα παιδί από αμερικανικές βόμβες και βόμβες του ΝΑΤΟ. Imperialistički pritisci i razlozi imperialističke agresije i nasrtaja napravili su danas od Ukrajine zemlju u kojoj stradaju mnogi nevini ljudi i napravili su žrtvu. Imperializam je napravio od još jedne nezavisne i suverene zemlje, napravio je svoju novu žrtvu. Ο imperialismos έκανε σήμερα στην Ουκρανία να σκοτώνονται αθώοι ανθρώποι, παιδιά και να σκοτώνεται λαός. Nastavlja se kriminalna i zločinačka blokada Kube. Nastavljaju se ubistva i progoni naroda u Palestini. Nastavlja se katastrofalna situacija u Siriji koja još uvijek je daleko od bilo kakvog jasnog mira. U Somaliji, u mnogim drugim delovima sveta. Συνεχίζει da ακόμα τώρα imperialistički επιθέσει στη Κούβα, u Kubi, στη Somalija. Zatim Sirija. Στη Sirija. U svakom slučaju, naša je odgovornost i naš je glavni zadatak da uvek podcrtamo ono što je glavna karakteristika tih pritisaka, a to je posljednja finalna etapa u razvoju kapitalizma, kako je to Lenin pre više od 100 godina jasno i precizno klasifikovao, i naša je odgovornost i naša je dužnost da zajednički dignemo visoko pesnicu u borbi protiv imperializma i u solidarnost za sve narode koji pate. Είναι πολύ σημαντικό τώρα να επισημάνουμε, όπως είπε και ο Λένιν, να δώσουμε την αλληλεγγύη σε όλους τους λαούς, να σηκώσουμε το χέρι πάνω και να πούμε σταματήστε το πόλεμο. Dragi drugari i drugovi, nikada nećemo zaboraviti solidarnost i pomoć naših grčkih komunista 1999. godine i mi ćemo se truditi u našim moćima i mogućnostima da svim narodima koji trpe iste pritiske kao što je Srbija tada i 99. godine, da i mi pružimo jednaku solidarnost koja je u našoj moći. Αγαπητοί σύντροφες και σύντροφοι, ποτέ δεν θα ξεχάσουμε τη βοήθεια και την αλληλεγγύη που μας έδωσε ο ελληνικός λαός το 1999 και είναι υποχρέωσή μας να βοηθήσουμε όλους τους λαούς σε όλον τον κόσμο που υποφέρουν τώρα. Živela komunistička partija Grčke, živela komunistička omladina Grčke, živela nova komunistička partija Jugoslavije, živela svoj, evo Haristo, Sitropi! Alilegi! Vitali Tonar, Ordisus Polemus, Domiperialistor, Alilegi, Vitali Tonar, Ordisus Polemus, Domiperialistor. Φίλες και φίλοι, συντρόφιστες και σύντροφοι. Πριν 23 χρόνια, εκείνη την άνοιξη του 1999, άνοιξε για την Ιουγκοσλαβία μία μαύρη αιματοβαμμένη περίοδος της ιστορίας της. Το βράδυ της 24ης Μάρτη, ο ουρανός της χώρας φωτίστηκε από τη φωτιά που ξερνούσαν τα αμερικανονατοϊκά αεροπλάνα και οι πύραυλοι. Η γη που σήμερα πατάμε, δέχθηκε για 78 μέρες πάνω από 420.000 βλήματα, πυράβλους, βόμβες, μάλιστα ραδιενεργού απεμπλουτισμένου ουρανίου. Δέχθηκε περίπου 37.000 βόμβες διασποράς που σκόρπισαν το θάνατο πολλών ανθρώπων, τα 3/4 εκ των οποίων ήταν άμαχοι, τουλάχιστον 400 παιδιά σε όλη την Ιουγκοσλαβία. Εκείνες τις μέρες βομβαρδίστηκαν και αυτά τα κτίρια που τώρα βλέπαμε και τα οποία διατηρούνται μέχρι και τις μέρες μας σημάδι της υπεριαλιστικής βαρβαρότητας. Η Ιουγκοσλαβία βρέθηκε τότε στο στόχαστρο των αμερικανονατοϊκών σχεδιασμών.
είχαν περάσει λίγα χρόνια από τις ανατροπές της Σοβιετική Ένωση και τα άλλα κράτη. Οι καπιταλιστικές σχέσεις παραγωγής είχαν επικρατήσει πλήρως σε όλες τις πρώην σοσιαλιστικές χώρες και στη Γιουγκοσλαβία. Το μοίρασμα των νέων πρόσφατα κερδισμένων από τον καπιταλισμό χωρών είχε αρχίσει και η Γιουγκοσλαβία στο κέντρο των Βαλκανίων έγινε στόχος για τους Αμερικανονατοικούς. Στη σκακέρα βλέπετε του υπεριαλιστικού ανταγωνισμού τους με την καπιταλιστική Ρωσία και την Κίνα, μια κατακερματισμένη και νατοποιημένη Γιουγκοσλαβία θα τους βοηθούσε να κερδίσουν πόντους. Άλλωστε, οι ίδιες οι ανατροπές είχαν ανοίξει τους ασκούς του αιώλου πριν φτάσουμε στους βομβαρδισμούς. Ήδη από το 1991, το Ευρωατλαντικό μπλοκ είχε αναγνωρίσει την ανεξαρτησία της Κροατίας, της Σλοβενίας και της πρώην Γιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, της σημερινής Βόρειας Μακεδονίας. Ακολούθησε ο πόλεμος ανάμεσα σε Κροατία και Βοσνία Ερζεγοβίνη, που μετέτρεψε τη Βοσνία σε χώρα προτεκτοράτο, ενώ από το 1997, ΗΠΑ, Ευρωπαϊκή Ένωση, ΝΑΤΟ, εξοπλίζουν και εκπαιδεύουν τον Ουτζεκά, που υποδαβλίζει την αντιπαράθεση και διεκδικεί την απόσχηση του Κωσυφοπεδίου, η οποία επιτεύχθηκε με τους βομβαρδισμούς του 1999. Κάπως έτσι προετοιμάστηκε και ολοκληρώθηκε η πλήρης διάλυση της Γιουγκοσλαβίας. Στόχος ήταν και τότε ο έλεγχος των σφαιρών επιρροής, των νέων αγορών, των πρώτων υλών, των δρόμων μεταφοράς ενέργειας και εμπορευμάτων. Και για να μοιραστούν αυτά ανάμεσα στους υπεριαλιστές, άνθρωποι σκοτώθηκαν, ξεριζώθηκαν, πόλεις και χωριά καταστράφηκαν. Αυτό αποτυπώνει και η φράση ενός ηλικιωμένου Γιουγκοσλάβου την περίοδο των βομβαρδισμών. Έλεγε, σε ένα πόλεμο οι πολιτικοί δίνουν πυρομαχικά, οι πλούσιοι τροφή και οι φτωχοί τα παιδιά τους. Όταν ο πόλεμος τελειώσει, οι πολιτικοί παίρνουν πίσω τα εναπομείναντα πυρομαχικά, οι πλούσιοι παράγουν περισσότερη τροφή και οι φτωχοί ψάχνουν τα μνήματα με τα ονόματα των παιδιών τους. Έτσι έγινε, φίλες και φίλοι, και σε αυτή τη χώρα. Έτσι γίνεται κάθε φορά στον υπεριαλιστικό πόλεμο. Και αυτό είναι που επιδιώκουν κάθε φορά να κρυφτεί και να ξεχαστεί η ταξική πλευρά. Όμως εμείς, ο λαός της Ελλάδας, αυτόν τον πόλεμο δεν μπορούμε να τον ξεχάσουμε. Όσο και αν θέλουν τα ευρωατλαντικά και ελληνικά αστικά επιτελεία να παρουσιάσουν την απαράδεκτη ρώσικη εισβολή ως τον πρώτο πόλεμο στην Ευρώπη και την πρώτη εισβολή σε κυρίαρχο ευρωπαϊκό κράτος μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εμείς δεν ξεχνάμε. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τον πόλεμο στη Γιουγκοσλαβία. Γιατί ο λαός της Ελλάδας, με μπροστάριδες τους κομμουνιστές, πάλεψε ενάντια σε αυτόν τον πόλεμο. Διαδήλωσε. Σταμάτησε τρένα με πολεμικό υλικό. Έστειλε τα ανατοϊκά άρματα στη λαχοναγορά της Θεσσαλονίκης ξεφτιλίζοντάς τα. Αρνηθήκαμε την εμπλοκή της χώρας μας. Οι δρόμοι της Αθήνας βοούσαν από το σύνθημα «Κανένας φαντάρος στη Γιουγκοσλαβία, εμείς δεν πολεμάμε για ΗΠΑ Γερμανία». Ο κόσμος πήγαινε στη δουλειά του. Οι φοιτητές πήγαιναν στα πανεπιστήμια και οι μαθητές στα σχολεία τους, φορώντας το μέρος της καρδιάς το σήμα στόχο, σημάδι ότι συμμερίζονται και αντιστέκονται μαζί με το λαό της Γιουγκοσλαβίας. Οι Έλληνες κομμουνιστές δεν ξεχνάμε. Άλλωστε, όσες κι αν είναι οι διαφορές από πόλεμο σε πόλεμο, όλες οι υπεριαλιστικές συγκρούσεις έχουν πάντα πολλές περισσότερες ομοιότητες. Έτσι, που ο κάθε νέος πόλεμος να σου θυμίζει όλους τους προηγούμενους. Αν ψάχναμε τώρα, παραδείγματος χάρη, να βρούμε διαφορές ανάμεσα στα προσχήματα που χρησιμοποιούν τόσο η Ρωσία για να δικαιολογήσει την απαράδεκτη εισβολή, όσο και οι Νατοϊκοί και οι Ευρωπαίοι για να δικαιολογήσουν τη δική τους συμμετοχή στον πόλεμο, δύσκολα θα μπορούσαμε να βρούμε διαφορές με όσα λέγανε το 1999 οι Νατοϊκοί για τη Γιουγκοσλαβία. Ας δούμε λοιπόν. Η καπιταλιστική Ρωσία επικαλείται το δικαίωμα αυτοδιάθεσης των εθνών για την ανεξαρτητοποίηση του Ντομπάς, την προστασία των ρωσόφωνων της Ουκρανίας,
ενώ η ΠΑΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, κόπτονται για την εδαφική ακαιρεότητα της Ουκρανίας και το απαραβίαστο των συνόρων. Τότε, στην ατοϊκή επέμβαση στη Γιουγκοσλαβία, η ρόλη ήταν ανάποδη. Η ΠΑΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση επικαλούνταν την εθνοκάθαρση του Μιλόσεβιτς στο Κόσοβο και το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης των Κωσοβάρων Αλβανών για να επέμβουν στρατιωτικά και να αλλάξουν βία τα σύνορα της χώρας. Ή, για να πιστούμε ακόμα περισσότερο για τις ομοιότητες, ας κάνουμε μια προσπάθεια να καταλάβουμε ποιος στην Ελλάδα είπε και πότε τα παρακάτω λόγια. Είμαστε κράτος μέλος του ΝΑΤΟ. Η στάση μας στα πλαίσια του ΝΑΤΟ καθορίζεται από την επιδίωξή μας να καταχυρώσουμε τα δικά μας συμφέροντα και τις δικές μας επιδιώξεις, να αποφύγουμε ανυπολόγιστες συνέπειες για τα εθνικά μας συμφέροντα. Έχουμε μια ιδιαίτερη πορεία που ανταποκρίνεται στο γεγονός ότι είμαστε μέλος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, αλλά ταυτόχρονα και χώρα με υποχρέωση να λαμβάνουμε υπόψη τα δεδομένα της περιοχής και να φροντίζουμε για την αντιμετώπιση τους. Η Τουρκία καιροφυλακτεί να καλύψει το κενό από μια ενδεχόμενη ελληνική αποστασιοποίηση από τις εξελίξεις. Δεν θα το επιτρέψουμε κάτι τέτοιο. Πρόκειται, φίλες και φίλοι, για απόσπασμα από την ομιλία του Κώστα Σιμίτη, τότε πρωθυπουργό της χώρας, στις 5 Απρίλη του 1999 στη Βουλή, που κατέληξε με το γνωστό «Πρώτα η Ελλάδα», προκειμένου να δικαιολογήσει την εμπλοκή της χώρας μας στον τότε πόλεμο. Ας σκεφτούμε τώρα, διαφέρουν σε τίποτα τα παραπάνω από όσα τώρα η κυβέρνηση υποστηρίζει προκειμένου να γίνει αποδεκτή η συμμετοχή της χώρας και η παραχώρηση βάσεων, υποδομών, η αποστολή πολεμικού υλικού στο βρώμικο πόλεμο στην Ουκρανία. Διαφέρει σε κάτι ακόμα και από την τοποθέτηση του ΣΥΡΙΖΑ, που θέλει ολίγη εμπλοκή, γιατί σέβεται και αυτό τις συμβατικές υποχρεώσεις της χώρας μας ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Μάλιστα, επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, οι συμβατικές υποχρεώσεις πολλαπλασιάστηκαν, καθώς δημιούργηθηκαν νέες βάσεις, μπήκαν τα θεμέλια για την Ελληνοαμερικάνικη Συμφωνία, υπογράφτηκε η διαβόητη Συμφωνία των Πρεσπών, όρος και προϋπόθεση για να προχωρήσει η νατοποίηση των Βαλκανίων. Αποδεικνύεται έτσι ότι σύσσωμες και διαχρονικά όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις, φιλελεύθερες, σοσιαλδημοκρατικές εξυγχρονιστικές τότε, σοσιαλιστικές, προοδευτικές υποτίθεται τώρα, όλες υπηρετούν τα ελληνικά αστικά συμφέροντα, τα συμφέροντα του μεγάλου κεφαλαίου που κατά κύριο λόγο συντάσσονται στην Ελλάδα με την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Άλλωστε, στο έγκλημα της επέμβασης του ΝΑΤΟ κατά της Γιουγκοσλαβίας το 1999, συμμετείχαν οι αστικές κυβερνήσεις αρκετών χώρων εκείνης της εποχής, ανεξαρτήτως αποχρώσεων, ενώ πρώτα βιολιά αποτέλεσαν μια σειρά από σοσιαλδημοκρατικές και κεντροαριστερές κυβερνήσεις, όπως της Γερμανίας του Σρέντερ και του οικολόγου Φίσερ, της Ιταλίας του Νταλέμα, της Γαλλίας του Ζοσπέν και ο επίσης σοσιαλδημοκράτης Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Χαβιέ Σολάνα, υπό την ηγεσία του Αμερικανικού Δημοκρατικού Προέδρου Bill Clinton. Οι αναλογίες και οι ομοιότητες είναι μεγάλες, αν σκεφτεί κανείς τη στάση που κρατάνε σήμερα από τη Γερμανία, που η κυβέρνηση Scholz στέλνει χιλιάδες όπλα στην Ουκρανία, ενώ εξαγγέλει και ειδικό ταμείο 100 δις ευρώ για εξοπλισμούς, μέχρι την Πορτογαλία, που επίσης στέλνει στρατιωτικό εξοπλισμό, αλλά και από τη Φιλανδία μέχρι και τη Σουηδία, που αναλαμβάνει να εξοπλίσει 135.000 Ουκρανούς στρατιώτες. Αποκαλύπτεται έτσι και ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που έντεχνα προσπαθούν να παρουσιάσουν ως το περιστέρι της ειρήνης, ενώ τόσο το 1999 συμμετείχε ενεργά στους βομβαρδισμούς με τα κράτη-μέλη της, ενώ και τώρα, στον τωρινό πόλεμο, έχει βάλει και αυτή τη σφραγίδα της στην κλιμάκωση της υπεριαλιστικής αναμέτρησης. Προετοίμασε τη σημερινή αντιπαράθεση από το 2014 ακόμα, μέσα από τους συγκρούσεις στο Κίεβο, από το Ευρωμεϊντά. Ενίσχυσε τα νεοναζιστικά τάγματα εφόδου. Μεθόδευσε την ανατροπή της τότε κυβέρνησης Γιανουκόβιτς, ενώ ακόμα και τώρα, πέρα από τα όπλα που στέλνουν κράτη-μέλη της, ενθαρρύνει και τη συμμετοχή εθελοντών υπέρ της Ουκρανίας στα πεδία των μαχών.
Κι αν αποτελούν ίσως μια έκπληξη οι τόσες πολλές ομοιότητες, μπορούμε να καταλάβουμε ότι αυτές προκύπτουν από την κοινή αιτία του πολέμου, τον κοινό του χαρακτήρα. Οι υπεριαλιστικοί πόλεμοι γίνονται γιατί τα μονοπόλια επιδιώκουν πάντα να μεγαλώνουν το μερίδιο της πίτας που κατέχουν. Και όταν ο ανταγωνισμός μεταξύ τους οξύνεται σε σημείο που δεν μπορεί να ελεγχθεί, να συμβιβαστεί, να ρυθμιστεί, τότε το λόγο παίρνουν τα όπλα. Έτσι και τώρα στην Ουκρανία. Η ρωσική εισβολή άναψε το φυτίλι. Όμως αυτό το φυτίλι το έβαλαν στην Ουκρανία όλες οι εμπλεκόμενες δυνάμεις. Από τη μία η ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση με τη στρατηγική της Ευρωατλαντικής Διερεύνησης, δηλαδή της παγκόσμιας εξάπλωσης του ΝΑΤΟ. Από την άλλη η καπιταλιστική Ρωσία, που επιδιώκει την καπιταλιστική πια ενοποίηση των πρώτων σοσιαλιστικών δημοκρατιών, προκειμένου να προωθήσει τα δικά της εκμεταλλευτικά σχέδια σε βάρος των λαών της περιοχής. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ένα τέτοιο φυτίλι που δεν κάηκε όλο το 1999, έχει μείνει και στην περιοχή των Βαλκανίων. Ένα φυτίλι μάλιστα που τον τελευταίο καιρό καπνίζει ξανά με πιθανότητα για απρόσμενες και δυσάρεστες εξελίξεις, ιδιαίτερα στα πλαίσια και των κινδύνων γενίκευσης της σύγκρουσης ΗΠΑ-ΝΑΤΟ Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Ρωσία αλλά και την Κίνα. Η προώθηση της ευρωατλαντικής ολοκλήρωσης των Δυτικών Βαλκανίων σε αντιδιαστολή με την αυξανόμενη ρωσική και κινέζικη επιρροή, οι επικίνδυνοι σχεδιασμοί για νέες αλλαγές συνόρων προς διευκόλυνση αυτής της ολοκλήρωσης, σχέδια για τη Μεγάλη Αλβανία, Σέρβικο κόσμο και άλλα, το μέλλον των κρατών προτεκτοράτων της Βοσνίας, Ερζεγοβίνης και του Κωσόβου, η πορεία της Σερβίας που προωθεί περαιτέρω τη σύνδεσή της με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ διατηρεί ισχυρούς δεσμούς με τη Ρωσία, όλα αυτά αποτελούν καύσιμη ύλη. Άλλωστε η Μόσχα έχει προειδοποιήσει ότι θα απαντήσει και εδώ, σε περίπτωση νέας διεύρυνσης του ΝΑΤΟ. Αυτός ο πόλεμος που διεξάγεται τώρα που μπορούμε να πούμε ότι ολοκληρώθηκε ένας κύκλος μετά τις ανατροπές των σοσιαλιστικών κρατών, στη φάση που ολοκληρώθηκε το μοίρασμα των αγορών και ξεκινάει το ξαναμοίρασμά τους, εμπεριέχει μεγάλους κινδύνους. Κινδύνους, ξαναλέμε, γενίκευσης με απρόσμενες και απρόβλεπτες διαστάσεις. Οι λαοί πρέπει να βρίσκονται σε ετοιμότητα. Είναι κρίσιμο ζήτημα για το εργατικό λαϊκό κίνημα να μην μπει κάτω από ξένες σημαίες. Να μην διαλέξει υπεριαλιστή, να μην διαλέξει στρατόπεδο ληστό. Το ΚΚΕ είναι σήμερα όριμο. Έχουμε μελετήσει την ιστορία μας. Την πήρα από τη σοσιαλιστική οικοδόμηση στην ΕΣΔ. Έχουμε εντάξει συμπεράσματα από αυτή τη μελέτη στο πρόγραμμά μας. Γνωρίζουμε ότι ο δρόμος που πρέπει να βαδίσουμε είναι ο δρόμος της ενίσχυσης του αγώνα για την απόκρουση των επικίνδυνων υπεριαλιστικών σχεδιασμών όλων των υπεριαλιστικών κέντρων. Αυτό ο λαός μπορεί να το κατορθώσει μόνο αν χαράξει την δική του αυτοτελή εργατική λαϊκή γραμμή πάλης. Γιατί για να νικήσει ο λαός πρέπει να χάσουν όλοι οι υπεριαλιστές. Άρα είναι κρίσιμο ζήτημα η αποδυνάμωσή του σε κάθε χώρα. Γι' αυτό και ως ΚΚΕ παλεύουμε για να απεμπλακεί η χώρα μας από τον πόλεμο, για να μην παρασχεθεί καμία επιπλέον βοήθεια και διευκόλυνση. Παλεύουμε για να κλείσουν τα πολεμικά ορμητήρια, οι στρατιωτικές βάσεις, για να μην φύγει ούτε ένας φαντάρος εκτός συνόρων. Αυτό που χρειάζεται είναι οι λαοί να δοκιμάσουν τη μεγάλη ανεκμετάλλευτη δύναμη που έχουν, προκειμένου να πετάξουν από πάνω τους κάθε λογής εκμεταλλευτή. Γιατί θα ζήσουν καλύτερα αν αξιοποιώντας όλες τις παραγωγικές δυνατότητες κάθε χώρας, σχεδιάζουν κεντρικά την οικονομία με στόχο την ικανοποίηση των κοινωνικών αναγκών. Θα ζήσουν καλύτερα αν οι ίδιοι οι λαοί, η εργατική τάξη όλων των χωρών, αν οι ίδιοι κρατάνε τα κλειδιά της οικονομίας και της εξουσίας, διευθύνουν και ελέγχουν την παραγωγή. Σήμερα αυτό μπορεί να φαντάζει δύσκολο. Το βαρύ πέπλο του αρνητικού συσχετισμού μας εμποδίζει να δούμε τις δυνατότητες. Μας εμποδίζει να δούμε ότι τίποτα δεν είναι στατικό.
η παντοδυναμία που εμφανίζεται σήμερα να έχουν οι κυρίαρχοι κλονίζεται από τις ίδιες τις αντιφάσεις και αντιπαραθέσεις που έχουν και που τις γεννά το ίδιο τους το σύστημα. Οι υπεριαλιστικές ενώσεις τους παλεύουν μεταξύ τους. Οι μεγάλοι κλονισμοί, σύντροφοι και συντρόφισσες, είναι μπροστά μας. Αυτό που σήμερα φαίνεται δύσκολο, γίνεται τότε δυνατό και ρεαλιστικό αν η εργατική τάξη κάθε χώρας, με μπροστάρι το Κομμουνιστικό Κόμμα, με αποφασιστικότητα, παλέψει για να πάρει την εξουσία στα δικά της χέρια. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, σύντροφοι του νέου Κομμουνιστικού Κόμματος Ιουγκοσλαβίας. Εδώ, στο πολύπαθο και πανέμορφο Βελιγράδι, θέλουμε να επαναλάβουμε την εκτίμηση του κόμματός μας ότι μπαίνουμε στην πιο κρίσιμη δεκαετία του 21ου αιώνα. Μπαίνουμε στη δεκαετία που θα κριθούν πολλά. Ξέρουμε πως ο πόλεμος δεν είναι φυσικό φαινόμενο. Μπορεί να μπει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας, αρκεί οι λαοί να αγωνιστούν ενάντια στη μήτρα του, τον καπιταλισμό. Αυτόν τον δρόμο ανοίγουμε σήμερα με την πάλη μας. Αυτόν τον δρόμο θα τον βαδίσουμε μέχρι να βγούμε νικητές, έχοντας το μυαλό μας εκτός των άλλων και τους στίχους του Μπρέχτ, που έγραφε το 1938 για τη δική του χώρα, τη Γερμανία. Όταν η Γερμανία μέχρι τα δόντια εξοπλιστεί, θα τη συμβεί μια σοβαρή αδικία και ο τυμπανιστής θα κάνει τον πόλεμό του. Και εσείς τη Γερμανία θα υπερασπίσετε σε ξένες χώρες άγνωστες εσάς και ενάντια θα πολεμήσετε σε ανθρώπους που όμοιοι σας είναι. Ο τυμπανιστής θα φαυλατίζει περί απελευθέρωσης, μα χωρίς προηγούμενο μέσα στη χώρα η καταπίεση θα είναι. Και μπορεί όλες τις μάχες να κερδίσει, εκτός από την τελευταία. Σαν ο τυμπανιστής τον πόλεμό του χάσει, θα κερδίσει η Γερμανία το δικό της πόλεμο. Για να κερδιθεί ο πόλεμος των λαών. Πρέπει να ιτηθεί ο εθνικισμός για να θριαμβεύσει η φιλία των λαών. Πρέπει να ανατραπεί ο καπιταλισμός για να επικρατήσει η πραγματική ειρήνη. Θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας γι' αυτό. Ζήτω η εργατική τάξη, ζήτω ο προλεταριακός διεθνισμός. Έστω επιλέξουμε στρατοπεδολιστών. Όλη μας ελπίδα, η πάλη των λαών.